Ξέρετε εκείνη την ενοχλητική απαγόρευση να μην παίρνουμε υγρά πάνω από 100 ml στις αποσκευές της πτήσης μας? Λοιπόν, αυτό δεν ξεκίνησε από την 11η Σεπτεμβρίου όπως πολλοί νομίζουν, αλλά από ένα σχέδιο της Αλ-Κάιντα το 2006. Βρετανοί και Αμερικανοί μυστικοί πράκτορες αποκάλυψαν μια συνωμοσία που είχε ως στόχο να πυροδοτήσουν υγρές βόμβες σε πτήσεις από το Λονδίνο προς τη ΣΥΠΑ, χρησιμοποιώντας καθημερινά υγρά όπως αναψυκτικά και σαμπουάν που θα μετατρέπονταν σε εκρηκτικά. Το σχέδιο ματαιώθηκε, αλλά από τότε όλοι μας βάζουμε τα υγρά μας σε πλαστικά μπουκαλάκια και τα βγάζουμε σε ελέγχους. Είναι ένα μικρό παράδειγμα πως μια τρομοκρατική οργάνωση μπορεί να αλλάξει την καθημερινότητά μας. Είναι η ίδια οργάνωση που μας απασχόλησε στο προηγούμενο φίνα. Εδώ όμως μιλάμε για γεωπολιτική. Πάμε λοιπόν να τη γνωρίσουμε. Καλώς ήρθατε και πάλι στην εκπομπή του Narrator. Μια εκπομπή που επιθυμεί να αναλύσει τα πολιτικά δρόμενα και τα τεκτενόμενα που σαφέστατα επηρεάζουν τις κοινωνίες του σήμερα. Η Αλ-Κάιντα, που στα αραβικά σημαίνει η βάση, δεν ήταν μια οργάνωση που εμφανίστηκε από το πουθενά, αλλά το αποτέλεσμα συγκεκριμένων ιστορικών και γεωπολιτικών συγκυριών. Η οργάνωση ιδρύθηκε από τον Οσάμα Μπιν Λάντεν στα τέλη της δεκαετίας του 80, περίπου το 1988, στην Πεσαβάρ του Πακιστάν, με σκοπό την επέκταση της παγκόσμιας τζιχάντ. Αρχικά, η Αλ-Κάιντα λειτουργούσε ως ένα δίκτυο υλοτεχνικής υποστήριξης για τους μουσουλμάνους μαχητές, τους Μουτζαχεντίν, που πολεμούσαν εναντίον της Σοβιετικής Ένωσης στον πόλεμο του Αφγανιστάν, στρατολογώντας μέλη από όλο τον Ισλαμικό κόσμο. Η εμπειρία, η στρατολόγηση και το δίκτυο που δημιουργήθηκαν κατά τη διάρκεια αυτού του πολέμου δεν διαλύθηκαν μετά την αποχώρηση των Σοβιετικών το 1989. Αντίθετα, ανακυκλώθηκαν για έναν νέο μεγαλύτερο σκοπό. Η οργάνωση επαναστάθηκε στις αρχές της δεκαετίας του 1990 με έδρα του Σουδάν, προτού μεταφέρει την έδρα της ξανά στο Αφγανιστάν γύρω στο 1996 υπό την προστασία των γνωστών μας Ταλιμπάν. Η Αλ-Κάιντα αποτελεί την επιτομή της μετάβασης του Ισλαμιστικού ριζοσπαστικού κινήματος από τοπική τζιχάντ εναντίον των Σοβιετικών σε μια παγκόσμια τζιχάντ εναντίον γενικότερα της Δύσης. Η κατανόηση της Αλ-Κάιντα είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με τον ιδρυτή της, τον Οσάμα Μπιν Λάντεν, την κεντρική φιγούρα της. Ο Μπιν Λάντεν γεννήθηκε το 1957, όπως είχε υποστηρίξει ο ίδιος σε συνέντευξη, στο Ριάντ της Σαουδικής Αραβίας, σε μια εξαιρετικά πλούσια οικογένεια με στενούς δεσμούς με τη βασιλική οικογένεια της χώρας, την οποία την έχουμε αναλύσει και σε προηγούμενο μας επεισόδιο στο Narrator. Όσοι δεν θυμάστε, να ανατρέξετε να το ακούσετε. Σπούδασε οικονομικά και διοίκηση επιχειρήσεων, όπου εκεί όμως ανέπτυξε και ένα έντονο ενδιαφέρον για τη θρησκεία και τη τζιχάντ, ενώ για ένα μικρό χρονικό διάστημα βρέθηκε και στη Μεγάλη Βρετανία. Επηρεάστηκε βαθύτατα, όπως καταγράφηκε, από τις επαναστατικές ισλαμικές ιδέες του Σαγίντ Κούτμπ. Η προνομιακή του καταγωγή δεν τον εμπόδισε, αλλά αντίθετα τον διευκόλυνε να γίνει ο ηγέτης ενός παγκόσμιου τρομοκρατικού κινήματος. Ο Μπιν Λάντεν κληρονόμησε από τον δισεκατομμυριούχο του πατέρα προσωπική περιουσία ύψους 25 με 30 εκατομμύρια δολάρια, την οποία χρησιμοποίησε για να υποστηρίξει το δίκτυο της οργάνωσής του. Κατά τη διάρκεια του Σοβιετικο-Αφγανικού πολέμου, ο ρόλος του ήταν αρχικά υποστηρικτικός, μαζί με άλλους ομοειδεάτες όπως ο Αμπτουλάχ Ιουσούφ Αζάμ, ο Αϊμάν Αλ Ζαοχίρι, ίδρυσαν την οργάνωση Μακτάμπ Αλ Χινταμάντ, η οποία διοχέτευε χρήματα, όπλα και εθελοντές από τον αραβικό κόσμο στο Αφγανιστάν. Η οικονομική του ανεξαρτησία, η πρόσβαση σε διεθνή δίκτυα και η τεχνογνωσία του στη διοίκηση ήταν καθοριστικής σημασίας για τη δημιουργία της Αλ-Κάιντα. Ο Μπιν Λάντεν λειτουργήσε ως ένας επιχειρηματίας της τρομοκρατίας σε αντίθεση με άλλες οργανώσεις που βασίζονται σε μικροεγκλήματα, γεγονός που του επέτρεψε να δημιουργήσει ένα παγκόσμιο δίκτυο. Σε αντίθεση με οργανώσεις που λειτουργούν έως σήμερα ως καθεστώτα όπως η Χεσμπολάχ, η Χούθη, η Χαμάς, που έχουμε μιλήσει σε προηγούμενα επεισόδια κιόλας, η Αλ-Κάιντα έπρεπε να βρει εναλλακτικές πηγές εσόδων. Αρχικά, η χρηματοδότηση
προερχόταν κυρίως από τον προσωπικό πλούτο του Μπιν Λάντεν, από δωρεές πλουσίων υποστηρικτών σε χώρες του Περσικού κόλπου και από δραστηριότητες όπως το εμπόριο ηρωίνης. Ωστόσο, μετά την 11η Σεπτεμβρίου και την υποβολή αυστηρών οικονομικών κυρώσεων και ελέγχων κυρίως, οι απαγωγές μετατράπηκαν στη σημαντικότερη πηγή χρηματοδότησης, όσο ανορθόδοξο και αν ακούγεται. Η στρατηγική της οργάνωσης βασίζεται στην ιδεολογία του τζιχαντισμού, με σαφή στόχο τη Δύση, που είναι ο μακρινός εχθρός, τους άπιστους Άραβες ηγέτες, που είναι ο κοντινός εχθρός, και το Ισραήλ φυσικά. Η οργάνωση εξέδωσε μάλιστα φετφά που κήρυξε ιερό πόλεμο, δηλαδή εναντίον των Ηνωμένων Πολιτειών. Αλλά αυτό δεν ήταν στα πρώτα βήματα της οργάνωσης, αλλά αργότερα. Η άνοδος της Αλ-Κάιντα δεν μπορεί να γίνει κατανοητή χωρίς την ανάλυση του ρόλου βασικών γεωπολιτικών παραγόντων που συνέβαλαν στην ενδυνάμωσή της. Ένας από αυτούς ήταν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και η Κεντρική Υπηρεσία Πληροφοριών, την ξέρετε αλλιώς ως CIA. Κατά τη διάρκεια της Σοβιετικής εισβολής στο Αφγανιστάν, η CIA, σε συνεργασία με τις αντίστοιχες πακιστανικές μυστικές υπηρεσίες, την ISI, πραγματοποίησε την ίσως μεγαλύτερη ως τότε συγκεκαλυμμένη επιχείρηση στην ιστορία της, διοχετεύοντας τεράστια ποσά και οπλισμό, όπως τους αντιαεροπορικούς πυράβλους Stinger, στους Αφγανούς Μουζαχεντίν. Αυτή η προσπάθεια, με στόχο την καταπολέμηση της Σοβιετικής Ένωσης, που ήταν τότε το αντίπαλο δέος, είχε ως απρόβλεπτο αποτέλεσμα την ενδυνάμωση των εξτρεμιστών. Ο Οσάμα Μπιν Λάντεν και οι ομοειδεάτες του χρησιμοποίησαν το υλικό και την πολεμική εμπειρία που απέκτησαν για να στραφούν τελικά εναντίον της ίδιας της Δύσης, χρησιμοποιώντας το έδαφος του Αφγανιστάν ως μέρος προπόνησης και εκπαίδευσης των μαχητών της Αλ-Κάιντα. Μάλιστα, ως την επίθεση της 11ης Σεπτεμβρίου στο Αφγανιστάν δεν υπήρχαν ίντερνετ και δορυφορικές εικόνες. Επομένως, ήταν άγνωστο για τη Δύση τι συνέβαινε στα ενδότερα της χώρας. Με λίγα λόγια, οι τέλειες συνθήκες για την οργάνωσή της. Παράλληλα, η Σαουδική Αραβία έπαιξε έναν διτό ρόλο. Ο Μπιν Λάντεν στράφηκε εναντίον της κυβέρνησής της όταν αυτή βασίστηκε σε αμερικανικά στρατεύματα κατά τη διάρκεια του πόλεμου του κόλπου, θεωρώντας την παρουσία τους ως προσβολή για τους ιερούς τόπους του Ισλάμ. Ο ίδιος ο Μπιν Λάντεν κιόλας είχε προσφερθεί να βοηθήσει τη Σαουδική Αραβία, αλλά αυτή τον απέρριψε πάρα πολύ γρήγορα. Ως αποτέλεσμα, εκδιώχθηκε μάλιστα από τη Σαουδική Αραβία και έχασε την υπηκότητά του. Στη συνέχεια, κατέφυγε στο Σουδάν το 1991 και 5 χρόνια αργότερα μετέβησε στο Αφγανιστάν, όπου βρήκε ασφαλές καταφύγιο υπό το καθεστώς των Ταλιμπάν, το οποίο του παρέχει υποστήριξη και προστασία. Αυτή η εσωτερική τριβή, όπου η Αλ-Κάιντα χρησιμοποίησε την παρουσία των Αμερικανικών στρατευμάτων ως κύριο κάζους μπέλι για να στρατολογήσει οργισμένους νέους μουσουλμάνους, δείχνει πως οι αποφάσεις του ίδιου του γεωπολιτικού συστήματος δημιούργησαν το τέρας που θα το έπλητε τελικά. Οι επιθέσεις πριν την 11η Σεπτεμβρίου δείχνουν την εξέλιξη της Αλ-Κάιντα. Ξεκίνησαν μικρές. Το 1992 φοβιστικές επιθέσεις στην Ιεμένη. Στόχος, Αμερικανοί στρατιώτες. Χωρίς ωστόσο να υπάρξουν και θύματα Αμερικανών στρατιωτών. Το 1993 η πρώτη επίθεση στο World Trade Center στη Νέα Υόρκη, με φορτηγό βόμβα που σκότωσε 6 και τραυμάτισε χιλιάδες. Η επίθεση ήταν συνδεδεμένη με τον Μραντζή Ιούσεφ, συγγενή του μελλοντικού ηγέτη της Αλ-Κάιντα, του γνωστού μας KSM που είχαμε αναλύσει στο προηγούμενο Φίνα. Το 1995 έχουμε βομβιστική επίθεση στο Ριάντ της Σαουδικής Αραβίας, σκοτώνοντας 5 Αμερικανούς και 2 Ινδούς. Το 1998 οι μεγάλες επιθέσεις. Βόμβες στις πρεσβείες των ΗΠΑ σε Κένια και Τανζανία, με τραγικό απολογισμό 224 νεκρούς παρακαλώ. Η κλιμάκωση συνεχίστηκε το 2000 με την επίθεση αυτοκτονίας στο αμερικανικό πλοίο USS Cole στο λιμάνι του Άντεν στην Ιεμένη, με 17 νεκρούς Αμερικανούς ναύτες. Αυτή η επίθεση θεωρείται και ο πρόδρομος της 11ης Σεπτεμβρίου, καθώς απέδειξε την επιχειρησιακή ικανότητα της Αλ-Κάιντα, ενίσχυσε το κύρος του Μπιν Λάντεν και γέμισε τα στρατόπεδα της οργάνωσης με νέους μαχητές, παρόλο που οι Αμερικανοί τους υποτιμούσαν ξεκάθαρα, ενώ είχαν λάβει όλα τα απαραίτητα καμπανάκια. Αυτό μας φαίνει στην 11η Σεπτεμβρίου του 2001, όπου η Αλ-Κάιντα άλλαξε τον κόσμο. Οι επιθέσεις στους δίδυμους πύργους, το Πεντάγωνο και την πτήση 93 σκότωσαν σχεδόν 3.000 ανθρώπους και οδήγησαν στο λεγόμενο πόλεμο κατά της τρομοκρατίας. Η επίθεση προκάλεσε άμεση στρατιωτική αντίδραση. Οι ΗΠΑ και οι σύμμαχοί τους
εισέβαλαν στο Αφγανιστάν για να ανατρέψουν τους Ταλιμπάν και να εξαφανίσουν την Αλ-Κάιντα. Πολλά ανώτατα στελέχη της Αλ-Κάιντα σκοτώθηκαν ή συνελήφθησαν στα επόμενα χρόνια. Παραλίγο μάλιστα να πιάσουν και τον ίδιο τον Οσάμα, αλλά ξέφυγε πίσω από τα βουνά του Πακιστάν στην περιοχή Τόρα Μπόρα. Μετά την 11η Σεπτεμβρίου η οργάνωση πέρασε σε φάση επιβίωσης. Ο Οσάμα κρυβόταν στο Πακιστάν εκδίδοντας βίντεο και ανέλαβε επίσημα την ευθύνη για την επίθεση στη Νέα Υόρκη το 2004, 3 χρόνια μετά. Οι επιθέσεις όμως συνεχίστηκαν είτε από την ίδια την οργάνωση είτε από παραρτήματα που είχε κάνει σε ολόκληρο τον κόσμο και λειτουργούσαν στο όνομά της. Το 2002 βομβιστική επίθεση στον Παλί, 202 νεκροί. 2003 στην Κωνσταντινούπολη, 57 νεκροί. Το 2004 έρχονται και στην Ευρώπη, χτύπησαν τρένα στη Μαδρίτη, 191 νεκροί. Το 2005 και στο Λονδίνο παρακαλώ, όπου και εκεί είχαμε πάνω από 50 νεκρούς. Αυτές οι επιθέσεις εμπνεύστηκαν από την Αλ-Κάιντα και τους συμμάχους που είχαν, τις οργανώσεις που σας είπαμε πρωτήτερα. Υπήρξαν όμως και οργανώσεις που ενώ είχαν γέννηση στους κόλπους της οργάνωσης, στο τέλος αποσπάστηκαν και από την Αλ-Κάιντα και μάλιστα πολέμησαν εναντίον της, όπως οι οργανώσεις του ISIS, του Ισλαμικού κράτους, αλλά και της Al-Nusra, της οποίας ήταν μαχητής τότε και σήμερα ηγέτης ο σημερινός πρόεδρος ο Αλ-Γκολάνι. Ο Οσάμα τελικά σκοτώθηκε το 2011 σε μια μυστική επιχείρηση των Ινδικών δυνάμεων των ΗΠΑ που δεν είχαν ενημερώσει καν το Πακιστάν εκεί που διεξήχθη η επιχείρηση, στο Αμπονταμπάντ συγκεκριμένα. Μάλιστα, μετά την εξόντωση του Οσάμα Μπιν Λάντεν, οι Αμερικανοί στρατιώτες πήραν το πτώμα του και το πέταξαν στη θάλασσα, ούτως ώστε να μην χτιστεί κάποιος τάφος και γίνει τόπος λατρείας για τους υπόλοιπους Ισλαμιστές φονταμενταλιστές. Βέβαια, πολλοί οι οποίοι είναι στις θεωρίες συνωμοσίας, είναι συνωμοσιολόγοι όπως έχουμε πει, έχουν εκλάβει αυτό το γεγονός ως ότι ο Μπιν Λάντεν ζει, κάτι το οποίο δεν επιβεβαιώνεται από πουθενά έως σήμερα. Το κενό της ηγεσίας ανέλαβε ο Αιγύπτιος Αϊμάν Αλ-Ζαουαχίρι, μέχρι που και αυτός εξουδετερώθηκε με αμερικανική επιδρομή το καλοκαίρι του 2022, κάτω από συνθήκες παρόμοιες με αυτές του Μπιν Λάντεν. Η εξόντωση των δύο κεντρικών ηγετών της οργάνωσης αποδείχθηκε ένα ισχυρό πλήγμα. Παρά την αποκεντρωμένη της φύση, η Αλ-Κάιντα αποδείχθηκε εξαιρετικά εξαρτημένη από τους κεντρικούς της ηγέτες. Ωστόσο, η διαδοχή του Αλ-Ζαουαχίρι παραμένει επίσημα ασαφής. Τα Ηνωμένα Έθνη ανέφεραν τον Φεβρουάριο του 2023 ότι πολλά κράτη-μέλη πιστεύουν ότι ο Σαΐφ Αλ-Αντέλ είναι ο de facto διάδοχός της, αλλά η οργάνωση δεν τον έχει κατονομάσει επίσημα. Αυτό φέρεται να οφείλεται στην παρουσία του στο Ιράν, γεγονός που θα δημιουργούσε πολιτικές ευαισθησίες τόσο για τους Ταλιμπάν όσο και για το ίδιο το Ιράν. Η επιλογή αυτή, δηλαδή η σιωπή προς τον διάδοχο, δείχνει ότι η Αλ-Κάιντα έχει μάθει να προσαρμόζεται πλέον στις γεωπολιτικές πιέσεις και να προστατεύει την κεντρική της ηγεσία από στοχευμένα πλήγματα, καθιστώντας την πιο δύσκολα ανιχνεύσιμη. Η Αλ-Κάιντα έχει προσαρμόσει τη στρατηγική της, δίνοντας μεγαλύτερη αυτονομία στα παρακλάδια της, όπως η Αλ-Κάιντα στην Αραβική Χερσόνησο, στην Ιεμένη, έχουμε την Αλ-Κάιντα στο Ισλαμικό Μάγκρεπ, τη Βόρεια Αφρική δηλαδή, και η Al-Shabaab στη Σομαλία. Αντί να εστιάζει αποκλειστικά σε θεαματικές επιθέσεις κατά της Δύσης, που το έκανε στα τέλη της δεκαετίας του 90 και στις αρχές της δεκαετίας του 2000, η οργάνωση επικεντρώνεται στην εκμετάλλευση της αστάθειας σε αδύναμα ή αποτυχημένα κράτη. Η Ιεμένη, Συρία, Σομαλία, στην περιοχή του Σαχέλ. Εκεί τα παρακλάδια της προσπαθούν να κερδίσουν τοπική υποστήριξη παρέχοντας υπηρεσίες διακυβέρνησης. Αυτή η προσέγγιση την καθιστά πιο ανθεκτική και της επιτρέπει να επεκτείνεται αθόρυβα, περιμένοντας τη στιγμή να αναδυθεί ξανά ως η ηγετική δύναμη της παγκοσμίου τζιχάντ. Αυτή λοιπόν ήταν η Αλ-Κάιντα. Αυτή ήταν μια σχετικά συνοπτική αλλά πολύ περιεκτική παρουσίασή της. Ελπίζουμε να σας άρεσε και να σας φάνηκε χρήσιμη, και αν δεν υπάρξουν ιδιαίτερες εκπλήξεις, στο επόμενο narrator θα ασχοληθούμε και με μια άλλη πολύ γνωστή τρομοκρατική οργάνωση που βρίσκεται στη Μέση Ανατολή. Δεν έχουμε να προσθέσουμε κάτι περαιτέρω. Από τον Βασίλη Παπουτσί, να είστε όλοι και όλες καλά. Γεια και χαρά!
Αν σου αρέσει η δουλειά μας, το κανάλι μας διαθέτει προφίλ στο Buy Me a Coffee, όπου εκεί μπορείς να μας στηρίξεις με υλικό τρόπο, επιλέγοντας το πακέτο που σου ταιριάζει. Ανάλογα το πακέτο που θα διαλέξεις, θα έχεις και τα αντίστοιχα προνόμια. Το link για το Buy Me a Coffee υπάρχει όπως πάντα στην περιγραφή του επεισοδίου. Να είστε όλοι και όλες καλά. Γεια και χαρά!